Ήξερες ότι κάτω από τα καταγάλανα νερά της σπηλιάς της Μελισσάνης κρύβεται μία σκοτεινή και μυστηριώδης ιστορία αυτοκτονίας. Κατά την αρχαιότητα, η σπηλιά ήταν αφιερωμένη στον θεό Πάνα και τις νύμφες. Η νύμφη Μελισσάνη, που έδωσε το όνομά της στη σπηλιά, λέγεται ότι αυτοκτόνησε στα νερά της από ανεκπλήρωτο έρωτα για τον Πάνα. Η σοκαριστική πλευρά της σπηλιάς αποκαλύφθηκε το 1951, όταν μια αρχαιολογική ανασκαφή έφερε στο φως σημαντικά ευρήματα, συμπεριλαμβανομένων αγγείων, ειδωλίων και άλλων τεχνουργημάτων. Αυτά τα ευρήματα έδειξαν ότι η σπηλιά ήταν χώρος μυστικιστικών τελετών και πιθανών ανθρωποθυσιών, πρακτική που ήταν σοκαριστική για την εποχή.